Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να σας δείξω το πιο αφράτο, το πιο γρήγορο και το πιο νόστιμο ζυμάρι για πίτσα. Πίτσα θα φτιάξουμε, θα δείτε πώς θα την γεμίσω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τα υλικά και τη συνταγή. Σε ένα μπολ έχω βάλει μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 10 γραμμάρια αλάτι, 10 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι ξερή μαγιά. Θα τα ανακατέψω λιγάκι. Το ζυμαράκι αυτό βγάζει ένα μεγάλο ταψί φούρν. Εντάξει. Θα βάλουμε πιπεράκι. ...50 γραμμάρια ελαιόλαδο. ...350 γραμμάρια νεράκι, να είναι λίγο χλιαρό. Έτσι, λίγο χλιαρό. Αν θέλετε να το αφήσετε λίγο σε θερμοκρασία δωματίου, αφήστε το σε θερμοκρασία δωματίου, αν το φοβάστε μη σας κάει η μαγιά. Θα το ανακατέψουμε. Αυτό ήταν, τελειώσαμε. Θα πάρουμε λίγη μεμβράνη. Το ζυμαράκι μπορείτε να το φτιάξετε και από το προηγούμενο βράδυ, αν βιάζεστε, να το βάλετε στο ψυγείο. Εντάξει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, το σκεπάσαμε και τώρα θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί, να φουσκώσει, θα γεμίσει το μπολ, θα το δείτε σε λιγάκι. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Πάμε να φτιάξουμε τώρα μία σαλτσούλα για την πίτσα. Χυμό ντομάτας. Και επειδή συνήθως οι χυμοί έχουν κάποια μυρωδιά, θα βάλουμε 50 γραμμάρια λάδι, προαιρετικά λίγο γλυκάνισο, θυμάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού, καπνιστή πάπρικα, είναι ουδέτερη η γεύση της, μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε. Λίγο αλάτι, πιπέρι, θα ανακατέψουμε λιγάκι. Ωραία. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε το ζυμάρι μας. Έτσι, ρίχνουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Θα το χρειαστούμε γιατί το ζυμάρι είναι ρευστό και θέλουμε αλεύρι για να το δουλέψουμε. Κοιτάξτε, μόνο με τα δάχτυλα ανοίγει. Φανταστείτε πόσο ωραίο είναι το ζυμαράκι. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα την οποία την έχουμε υπολογίσει για το ταψί που θέλουμε. Βάζουμε στο ταψί το ζυμάρι. Ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, και εφόσον τώρα είμαστε έτοιμοι,
Θα βάλουμε την ντομάτα μας. Ο χυμός ντομάτας ήταν 200 γραμμάρια που χρησιμοποίησα, γιατί δεν σας το είπα και θα μου λέτε ότι δεν μας είπες πόση ντομάτα. Θα βάλουμε τυράκια που λιώνουν, έτσι είναι σημαντικό, γιατί θα κάνει μία βάση η οποία δεν θα ξεκολλάει από το ζυμάρι. Δεν σας λέω αναλογίες τυριών ή αλαντικών, γιατί αυτό είναι στην κρίση σας. Εμείς βάζουμε αρκετό. Ζαμπόν 300 γραμμάρια, κομμένα σε κυβάκια, για να μην κόβετε πίτσα και σας μένει στο χέρι το ζαμπόν. Κόκκινη πιπεριά χλωρίνης, ντομάτα, μία ντοματούλα και αυτή κομμένη, θα του δώσει υγρασία αλλά και γεύση. Πιπεριά πράσινη, την πιπεριά, επειδή σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει, μπορείτε να τη βάλετε μέχρι τη μέση, δηλαδή μέχρι τη μισή, στη μισή πίτσα, όπως και όλα τα υλικά. Υπάρχουν κάποια υλικά που δεν αρέσουν σε κάποιους, οπότε μπορείτε να την κάνετε έτσι όπως την κάνω εγώ τώρα. Θα βάλουμε μανιτάρια, το ίδιο μπορείτε να κάνετε και με τα μανιτάρια. Θα βάλουμε τυρί για να καλύψουμε από πάνω. Και τέλος, μπέικον. Λοιπόν, ψήνουμε για 40 λεπτά περίπου, να κάτσουν λίγο τα τυριά, να λιώσουν και να ξεροψηθεί η πίτσα μας. Εντάξει, 200 βαθμούς αντιστάσεις. Αυτή είναι η πίτσα μας, να τη φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!